Hi, my name is Nazaros Vafiadis, Masters 50 Plus. I'm going to do the workout 24.3 for the open. Let's see the weights. Barbell 20 kilos, 2.5 and 10 kilos. I'm getting ready. 2.5 and 10 kilos. 45 in total. Second barbell, 20 kilos, 20 kilos and Ναι, φαίνεται. 1.25. Okay. Ready? 20 kilos and 1.25. Oh, yeah. 62.5 in total. Μαρία, στο rest, κάνει 5 γύρους, είναι rest. Έχει 1 λεπτό rest. Στο rest απλά άλλαξε την μπάρα αυτή και φέρ την εδώ. Δηλαδή αυτήν θα την πας πιο μπροστά. Ναι, και τελείωσε. Όταν θα τελειώσεις. Έτοιμος. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,5 λεπτό. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπαίνουμε στο δεύτερο λεπτό. Μαρία, γύρω. Μαρία, γύρω. Πού μπαίνει. Εντάξει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε, Λάζο. Πάμε. Πιάσει. Τέσσερα, 5, 6, 5. Άλλα 5. Πάμε. 6, 7, 8, 9, άλλο ένα, 10, μπράβο.
3.35. Πολύ καλά, πάμε, Λάζαρε. Έλα να φεύγει. Αυτός είναι ο κρίσιμος τώρα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ, εννέα, δέκα. Πεντάρια πάλι, Λάζο. Πάμε, κάνε ένα πεντάρι γρήγορο, έλα. 4,5 λεπτάκια, πάμε ένα πεντάρι γρήγορο, έλα. Πάμε, πες, Εδώ είσαι προπονήσει. πες. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Ωραία, μετράνε. Πιο ψηλά τώρα τραβά. Πάμε, έλα, 4 είναι. Λάζαρε, πάμε. Έλα. Πες. 7, 8, 9, 10. Ωραία. Πέμπτος γύρος. 5-10. Πιάσε να δηλώνουμε. Πάμε, πάμε. 5-20. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ, Άλλα 2. 9, 10. Μπράβο. 5-48. Πάμε λίγο. Έλα. Πες, Λάζαρε, πιάσε. Πιάσε. Πάμε 6-6. Στο 6 είσαι. Έλα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Ωραία. 6-20. Πάμε άλλα 5. Άλλα 5 είναι. Άλλα 5 και κάνουμε χρόνο. Έλα. Πιάσε, Λάζαρε, έλα. 6, 7, 8. Άλλα 2. Ωραία. Άλλα 2. 9, 10. 6-40 στο 7-40. Μαρία τις μπάρες. Ωραία. Ωραία. Άψογα. Βάλε οξυγόνο, ωραία, έχεις 30 δεύτερα. Τώρα είναι 5 γύρι, 7-7. 7 μπαρμασιλάπ, 7 θραστές στα 60. Σε 15 δεύτερα μπαίνεις. Τρία, 2, 1, πάμε. Πιάσε, γρήγορα. 7 είναι. Ωραίο. Βάλε κόλλο. Σπρώξε με πόδι. Πόδια έχεις. 3, 4, 5, Πάμε. 6. Έλα. Δώσε. Ωραία. Μπράβο Λάζο. Σκληρό. Πάμε. Σκληρό είναι, το ξέρω. Έλα, 8-20 είμαστε. 8-30. 7 μπαρ μασιλάμπιν, έλα. Μπράβο, Λάζαρε.
καλύτερη σου. 6, Πάμε άλλο ένα. 7, Ωραία. Πάμε δεύτερο γύρο. Έλα, Γολγοθά είναι, έχεις περάσει πιο δύσκολα. Πάμε. 9,5 λεπτάκια. Πάμε, κάνε προσπάθεια. Πάμε. 1, δύο, πόδι, 3, μπράβο, Πάμε. 4, Ωραία. Άλλα 3. 10 λεπτάκια είμαστε. Έχεις 5 λεπτάκια γεμάτα να κάνεις ό,τι μπορείς. Πάμε. πιάσε λάθος τώρα. Άλλα 3 είναι, πιάσε. Ωραία. Βάλε πόδι. Μπράβο. Άλλο ένα. Κλείδωσε καλά χέρια. 7, Μπράβο, Λαζάρε. Ωραία. Πάμε. Έλα, 10 δεύτερα. 5, 4, 3, 2, πιάσε. Έχεις 4 λεπτάκια ακόμα. Πιάσε, κάνεις 4. Ελάζει το 4 κάνε. Μην τα κάνεις σαν μπρόκεν. Ωραία. 2, 3, 4, Ωραίο. Άλλα 3. 11,5 λεπτάκια έχουμε, άλλα 3,5 λεπτά. Πάμε, δεν πειράζει, Λάζο, πάμε να το πούμε, έλα. Πάμε να το πούμε. πιάσε λάθος. Μπράβο. 5, Ωραία. Καλό μπαλάντζο. Ναι, ωραίο. Άλλο ένα. 7, Ναι, σπρώξε. 12 λεπτάκια. Λάζαρε, έχουμε ακόμα 3 λεπτά. μπαίνουμε στον τρίτο γύρο. Μια χαρά. Έλα να γράψουμε επαναλήψεις. Δώδεκα, 15. Μέρα. 25, πάμε, Λάζο, πάμε. Ό,τι κάνεις, 4-3. Ωραία. Κλείδωσε καλά, μπράβο. Κλείδωνε καλά μόνο. Πόδι, 2, μπράβο. Ωραία. Πάμε. 3, Ωραία. Πάμε. 4, Ωραία, άλλα 3 είναι. 12-50. Πάμε να γράψουμε επαναλήψεις, έλα. Έλα, θα βγει. Σιγά σιγά κάτι θα βγει, έλα, πάμε. Γράψε άλλα 3. 5, 6, μπράβο. Άλλο ένα. Πάμε. 7, πάμε. Εδώ είσαι. 12,5, 13 μισό είναι. Έχουμε ακόμα 1,5 λεπτάκι. Πιάσε. Πιάσε, Λάζαρε, πιάσε.
Κάνε 3, 4, κάνε 2, κάνε κάτι. Κάνε ένα. Ανέβα, κάνε ένα. Ναι, καλό μπαλαντζο, καλό μπαλαντζο. Ναι, ανέβηκες. Άνετο. 1 λεπτό ολόκληρο. 4. Ωραία. Ωραία, άλλα 3, άλλα 3. Άλλα 3 να κλείσει ο γύρος, Λάζαρε. Έχουμε 45 δεύτερα. Πάμε. 40 δεύτερα. Πίναξε χέρια πριν πεις, πίναξε χέρια. 3 πάμε. 3 ακόμα, Λάζαρε. Πάμε. Ναι, ωραίο. 6. Ωραία. Άλλο ένα. 7. Λάζαρε, 20 δεύτερα. Κάνε ό,τι μπορείς σαν θράστερ. Ό,τι μπορείς σαν θράστερ. Πιάσε την μπάρα τώρα. 15 δεύτερα. Πάμε. Ό,τι κάνεις. 5, 4, 3, 2, 1. 20 kilos the barbell, 1.25 kilos, and 20 kilos the plates. The same from the other side. And the other bar. 20 kilos again. 2.5, 10 kilos a plate. The same from the other side. Λάζαρος Μπαφιάδης. Stop. Πατάω stop.